Μάλιστα, το Παγκρίτιο Φόρουμ Προώθησης Τοπικών Προϊόντων θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα σε ευρωπαϊκό διαγωνισμό για τις βέλτιστες παρεμβάσεις ανάδειξης που συνδυάζουν το επιχειρήν με τον πρωτογενή τομέα. Καταφέραμε φέτος με το Παγκρίτιο Φόρουμ, ένα θεσμό που λειτουργούμε εδώ και 5 χρόνια, να καταθέσουμε μία πρόταση η οποία απέσπασε το πρώτο βραβείο στην κατηγορία διεθνοποίηση επιχείρησης. Μία ακόμα διάκριση για το επιμελητήριο Ηρακλείου. Η δράση Παγκρίτιο Φόρουμ Προώθησης Τοπικών Προϊόντων θα εκπροσωπήσει τη χώρα μας σε ευρωπαϊκό διαγωνισμό για την προώθηση της επιχειρηματικότητας που θα γίνει στη Σλοβακία τον Νοέμβριο του 2016. Πρόκειται για μια σημαντική διάκριση που έρχεται να επεσφραγίσει τη σημαντική δουλειά που γίνεται τα τελευταία χρόνια από το Επιμελητήριο Ηρακλείου. Το Επιμελητήριο, όπως αποδεικνύεται, εφαρμόζει δράσεις οι οποίες βοηθούν την τοπική αγορά αλλά και τους επιχειρηματίες και παραγωγούς της Κρήτης. Δράσεις οι οποίες έχουν θετικά αποτελέσματα, κυρίως στην προώθηση αγροτικών προϊόντων και στο εξωτερικό. Πρόκειται για μια πολύ σημαντική διάκριση. Είναι η πρώτη φορά που το Επιμελητήριο Ηρακλείου διακρίνεται σε πανελλήνιο επίπεδο και μάλιστα σε μια δράση η οποία αφορά ένα πανευρωπαϊκό διαγωνισμό. Τα ευρωπαϊκά βραβεία προώθησης επιχειρηματικότητας είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης η οποία εξελίσσεται σε 2 στάδια. Πρώτα, κάθε χώρα επιλέγει σε διαφορετικές κατηγορίες κάποιες δράσεις που θεωρεί πολύ σημαντικές για να προωθηθούν στον ευρωπαϊκό διαγωνισμό και κατόπιν αυτές, αφού διακριθούν σε επίπεδο χώρας, στέλνονται σε επίπεδο Ευρώπης για να διακριθούν και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το Παγκρίτιο Φόρουμ Προώθησης Τοπικών Προϊόντων επαναλαμβάνεται με ιδιαίτερη επιτυχία για 5η συνεχόμενη χρονιά και αποτελεί πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Ηρακλείου, η οποία πραγματοποιείται πλέον σε συνεργασία με τα υπόλοιπα 3 επιμελητήρια της Κρήτης και υπό την αιγίδα της περιφέρειας. Στόχος του φόρουμ είναι να τονωθεί η ζήτηση για τα κρητικά προϊόντα, να εμπλουτιστούν οι παρεχόμενες τουριστικές υπηρεσίες με αυθεντικά κρητικά προϊόντα, αναδεικνύοντας και διαχωρίζοντας την Κρήτη ως σημαντικό τουριστικό προορισμό σε σχέση με τον ανταγωνισμό και να δώσει την ευκαιρία σε μικρούς παραγωγούς να προωθήσουν τα προϊόντα τους στα τοπικά ξενοδοχεία. Η πρόταση αυτή ήταν το Παγκρίτιο Φόρουμ που κάνουμε μεταξύ των ξενοδόχων και των παραγωγών. Αφορά την προώθηση των κρητικών προϊόντων στα ξενοδοχεία και την κατανάλωσή τους και με αυτή τη διαδικασία ενεργοποιήσαμε μια έννοια που είναι σχετικά πρωτόγνωρη, την έννοια δηλαδή των εσωτερικών εξαγωγών. Αντί δηλαδή μικρές επιχειρήσεις να προσπαθούν να εξάγουν τα προϊόντα κατευθείαν στο εξωτερικό, τα εξάγουν στους ανθρώπους που ήδη βρίσκονται στην Ελλάδα χωρίς να χρειάζονται την εξαγωγική διαδικασία. Αυτό λοιπόν το έβριμα θεωρήθηκε πολύ σημαντικό σε πανελλήνιο επίπεδο και θα εκπροσωπήσει τη χώρα σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Πρόγραμμα στην κοινωνική συνοχή προκαλεί παρατεταμένη ύφεση.